Έχεις ακούσει ποτέ την ατάκα, δεν έχει σημασία τι ξέρεις, αλλά ποιον ξέρεις. Πρέπει να σχολιάσω πως αυτή η ατάκα είναι 100% πραγματικότητα. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο για τη σημασία του networking, αλλά και πώς μπορείς να βγάλεις χρήματα και να εξελιχθείς μέσα από τον κύκλο που δημιουργείς. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πούμε τι είναι το networking, και για όσους έχουν τη μανία, μιλάς όλο με αγγλικούς όρους. Networking σημαίνει οι διασυνδέσεις. Η διασύνδεση με ανθρώπους και άτομα του δικού κύκλου ή άλλου κύκλου ή κύκλου που είναι αλληλοσύνδετοι και παρενθένεις. Οπότε να κάνεις networking σημαίνει πολύ απλά το να προσπαθείς να δικτυωθείς με άλλους ανθρώπους. Τώρα, οι λόγοι για τους οποίους μπορεί να κάνεις networking είναι διάφοροι. Μπορεί να κάνεις networking για να μεγαλώσεις την επιχείρησή σου, για να βρεις νέους πελάτες, για να βρεις συνεργάτες, για να μάθεις διάφορα πράγματα, για να μοιραστείς πληροφορίες. Δηλαδή, οι λόγοι που μπορείς να κάνεις networking είναι πάρα πολλοί. Αλλά δεν θα σταθώ σε αυτό. Θα σταθώ πρώτα απ' όλα σε τρεις πολύ βασικούς μύθους που υπάρχουν και θα σου εξηγήσω πώς εγώ κατάφερα να δημιουργήσω ένα από τα πιο ισχυρά δίκτυα που με βοήθησαν όχι απλά να εξελιχθώ, αλλά και να βάλω πάρα πολλά χρήματα μέσα από αυτά. Ο πρώτος μύθος που ακούω συχνά στο networking είναι ότι το networking είναι μόνο για εξωστρεφείς ανθρώπους. Εγώ μέσα στρεφείς δεν είμαι από το σπίτι μου και δεν μπορώ να δικτυωθώ καθόλου. Δεν ισχύει αυτό, φιλαράκι μου. Ακόμα και αν είσαι εξωστρεφείς άνθρωπος, μπορείς να δικτυωθείς πάρα πολύ καλά. Γνωρίζω ανθρώπους που είναι πάρα πολύ εξωστρεφείς, παρόλα αυτά όμως προσφέρουν μέγιστη αξία στο δίκτυό τους και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος όταν τους βλέπω και όταν βγαίνουν. Ακόμα περισσότερο όταν βλέπω κάποιους εξωστρεφείς, οι οποίοι είναι χαρούμενοι με όλους, λένε πάντα ναι σε οποιοδήποτε έξοδο και γενικά κάνουν networking με όλους. Οπότε, αν είσαι εξωστρεφείς, μπορείς πολύ εύκολα να δικτυωθείς πρώτα απ' όλα με άλλα εξωστρεφή άτομα, καθώς έχετε πάρα πολλά κοινά πράγματα να μιλήσετε, και ταυτόχρονα μπορείς να φανείς πιο genuine και πιο αληθινός από κάποιους πολύ εξωστρεφείς ανθρώπους και να πατήσεις πάνω σε αυτό έτσι ώστε να δημιουργήσεις πιο ουσιώδεις σχέσεις με άλλους ανθρώπους. Το να είσαι εξωστρεφής λοιπόν δεν είναι κακό, αντιθέτως μπορεί να είναι πάρα πολύ καλό και ταυτόχρονα, εάν δεν είσαι καλός στο να βγαίνεις έξω και να κάνεις face-to-face δικτύωση, μπορείς να το κάνεις μέσω της τεχνολογίας και χρησιμοποιώντας τα social media σήμερα. Μύθος νούμερο 2. Οι διασυνδέσεις κάνουν μόνο αυτοί που θέλουν να πάρουν κάτι άλλο από τους άλλους. Το ακούς πάρα πολλές φορές ότι ναι, σ' αρέσει να συνδέσεις γιατί θέλεις να παίρνεις αξία από άλλους ανθρώπους ή θες να πουλάς. Ή θες συνέχεια να προσπαθείς να βρεις ανθρώπους να τους πουλάς τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σου. Λοιπόν, αυτό δεν ισχύει. Πρώτα απ' όλα θα σου πω γιατί. Διότι αν ήθελα μόνο να πουλάω στους ανθρώπους, δεν θα μένει στο networking. Τι εννοώ με αυτό, φιλαράκι, είμαι διαφημιστής. Μπορώ να ανοίξω το Facebook και να ξεκινήσω να βάζω διαφημίσεις και να βρω ανθρώπους να αγοράσω προϊόντα που το κάνω ήδη. Δεν χρειάζεται να ντυθώ, να σηκωθώ, να πάω σε events ή να στείλω μηνύματα σε αγνώστους στο Instagram. Δεν χρειάζεται να κάνω όλο αυτό αν θέλω να πουλήσω τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες σου. Έχω μάθει να το κάνω μέσω των διαφημίσεων και σκληρωμένης διαφημίσεων. Άρα, το να κάνεις networking μόνο για να πουλάς τις υπηρεσίες σου και τα προϊόντα σου δεν ισχύει. Ίσα-ίσα με το networking μπορείς να αγοράσεις από άλλους υπηρεσίες και προϊόντα, δηλαδή να ξοδέψεις λεφτά, αν σου προσφέρουν αξία, και ταυτόχρονα να ανταλλάξεις πάρα πολλές γνώσεις και να μάθεις πράγματα που δεν θα μάθαινες ποτέ από το σπίτι σου ή αν έμενες στον κύκλο με τους χαζούς φίλους σου. Και μύθος νούμερο 3, που νομίζω το κατέληψα ήδη, είναι ότι το online networking δεν είναι όπως το πραγματικό. Οι διαζώσεις σε επαφή είναι πολύ ανώτεροι της online. Ναι, ok, προφανώς υπάρχουν πλεονεκτήματα στην face-to-face επαφή, αλλά η online επαφή είναι εξίσου σημαντική. Οι περισσότεροι φίλοι που έχω σήμερα, και ειδικά φίλοι στην επιχειρηματικότητα, τους έχω γνωρίσει online. Πού άλλως τα γνώριζα έναν πολυεκατομμυριούχο μαρκετήρα ο οποίος μένει στο Ντουμπάι και στο Μαϊάμι από κοντά? Δεν νομίζω ότι κυκλοφορούν πάρα πολύ στην Ελλάδα. Οπότε το online είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να γνωρίσεις ειδικά πιο high value άτομα από εσένα και να μπορέσεις να προσφέρεις αξία στη ζωή. Πάμε όμως τώρα να σου πω κάποιες πολύ σημαντικές στρατηγικές που μπορείς να χρησιμοποιήσεις σήμερα για να γίνεις καλύτερος networker, να μεγαλώσεις το δίκτυό σου και να υποφεληθείς και να δώσεις αξία στον κύκλο σου. Νούμερο 1. Με το να χτίσεις το personal brand σου, μπορείς πολύ εύκολα να τραβήξεις ανθρώπους σε εσένα. Το λέω και το ξαναλέω. Η δημιουργία ενός αποτελεσματικού personal brand μπορεί να σε βοηθήσει όχι απλά να γίνεις αφεντία στον κλάδο σου, αλλά και να προσελκύσεις ανθρώπους στους οποίους δεν υπήρχε περίπτωση να γνωρίσεις διαφορετικά. Αυτό που σου προτείνω λοιπόν είναι να εκμεταλλευτείς το νούμερο ένα μέσο που υπάρχει σήμερα, που είναι αυτό εδώ το ρημάδι, το κινητό εδώ, και να ξεκινήσεις να δημιουργείς περιεχόμενο, είτε αυτό είναι γραπτό, είτε αυτό είναι βίντεο, είτε αυτό είναι ακόμα και κάποιο podcast, έτσι ώστε να αρχίσεις να δημιουργείς επιρροή στον κλάδο και στον κύκλο σου, και από εκεί πέρα να αρχίσεις να επενδύεις και να μεγαλώνεις τη σφαίρα επιρροής που έχεις, για να μπορείς να γνωρίσεις ανθρώπους. Δεν είναι λίγες οι φορές που με έχουν σταματήσει στον δρόμο πάρα πολλοί άνθρωποι και μου λένε: «Wow, είσαι ο Σπύρος, έχω δει το βίντεο σου, μου αρέσει πάρα πολύ. Λες πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πάμε για καφέ, θέλω να σε κεράσω.
θέλω να συνεργαστούμε. Οπότε, καταλαβαίνεις πόσες ευκαιρίες ανοίγουν μόλις ξεκινήσεις να εξωτερικεύεις απόψεις σου και αυτά που γνωρίζεις εκεί έξω. Ένας άλλος πάρα πολύ αποτελεσματικός τρόπος για να δημιουργήσεις επαφές και να γίνεις master networking είναι το αυτονόητο. Να πηγαίνεις σε event και σε networking εκδηλώσεις. Την επόμενη φορά που θα σε καλέσω σε μια παρουσίαση βιβλίου, να πας. Την επόμενη φορά που θα σε καλέσω σε γενέθλια, να πας. Την επόμενη φορά που θα κάνει κάποιο επιχειρηματικό event η δουλειά που βρίσκεσαι η εταιρεία, να πας. Ή αν δεν έχεις πρόσβαση σε αυτά, μπορείς να πας σε διάφορες ομάδες, όπως είναι διάφορες επιχειρηματικές ομάδες, διάφορα groups στο Facebook που κάνουν κάποια meetings, ή ακόμα και η BNI, η οποία είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός, ο οποίος φέρνει κοντά διάφορους επιχειρηματίες και εκεί πέρα κάνετε εβδομαδιαία meetings και διάφορες εκδηλώσεις με τον οποίο μπορείς να ανταλλάξεις πληροφορίες και να δημιουργήσεις πάρα πολύ καλές φίλες. Ένα από τα πρώτα μέσα που χρησιμοποίησα για να δικτυωθώ όταν ήρθα στην Αθήνα από την επαρχία ήταν να πάω στην BNI και να αρχίσω να κάνω σχέσεις με ανθρώπους και επιχειρηματίες εκεί. Και μάλιστα πάρα πολύ από την BNI, από τα meetings που κάναμε εκεί, έγιναν φίλοι μου πάρα πολύ καλοί και συνεχίζουν ακόμα και σήμερα μετά από χρόνια να είναι πελάτες στο agency μας. Όμως, ένα πάρα πολύ σημαντικό λάθος που κάνουν οι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν networking είναι ότι έχουν ego, έχουν ένα πολύ ψηλό εγώ και πραγματικά δεν αφήνουν τον εαυτό τους να κάνει νέες επαφές και να γνωρίσει νέους ανθρώπους. Αυτό σημαίνει ότι πολλές φορές, ενώ έχεις την ευκαιρία να γνωρίσεις με ανθρώπους, λες όχι, δεν θα πάω να μιλήσω πρώτος, όχι, δεν θα πω γεια, όχι, δεν θα ανοιχτώ. Γιατί? Γιατί προσπαθείς να κρατήσεις ένα χαζό στάτους που στην πραγματικότητα δεν ωφελεί κανέναν. Άρα, την επόμενη φορά που θα σου δοθεί μια ευκαιρία να ανοιχτείς έναν άνθρωπο, να κάνεις μια νέα γνωριμία, άπλωσε το χέρι σου, πες ένα γεια και στη χειρότερη τι μπορεί να γίνει. Μπορεί και αυτός να είναι κλειστός και να μην είναι τόσο open στη συζήτησή σας. Εντάξει, δεν γίνεται τίποτα. Θα αφήσει μια καλή εντύπωση και θα πας παρακάτω. Ένα λάθος είναι ότι δεν προσπαθείς να δικτυωθείς online. Δηλαδή, μπορεί κάποιοι άνθρωποι να αφήνουν σχόλια σε φωτογραφίες, μπορεί να σου κάνουν like. Μπες ρε παιδί μου στο προφίλ τους, κάποιος και σε ένα like, άφησε ένα σχόλιο, στείλε ένα μήνυμα. Α, πολύ ωραία δημοσίευση που ανέβασε, πολύ ενδιαφέρουσα. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτό, μου έχει συμβεί και εμένα. Όλα αυτά μπορούν να ξεκινήσουν συζητήσεις και αργότερα αυτές οι συζητήσεις να οδηγήσουν σε φιλίες, σε εργασίες και σε πολύ περισσότερα πράγματα. Ένα σημαντικό tip που με βοήθησε να γίνω ακόμα καλύτερος networker είναι ότι πάντα πρέπει να προσφέρεις αξία σε αυτό που έχεις απέναντί σου και σε αυτό που θες να γνωρίσεις. Αν δηλαδή έχεις μια συγκεκριμένη ατζέντα, γιατί ναι, συμβαίνει αυτό και δεν είναι κακό, να γνωρίσεις κάποια συγκεκριμένα άτομα, είτε για να γίνουν πελάτες σου, είτε για να γίνουν φίλοι σου, είτε για να μπεις στο κύκλο τους, πρέπει πρώτα απ' όλα να προετοιμαστείς λίγο για το ποιοι είναι, τι κάνουν, ποιες είναι οι συνήθειες ή κάποιες ενημερώσεις, κάποια updates που είχαν τελευταία ζωή τους και να μπορείς να κάνεις ζήτηση με αυτούς. Και ταυτόχρονα πρέπει να είσαι σε θέση να προσφέρεις αξία. Αν για παράδειγμα πας σε ένα κύκλο επιχειρηματιών οι οποίοι όλοι βγάζουν πάρα πολλά χρήματα, δεν μπορείς να αρχίσεις να λες: ω, δεν βγάζω λεφτά, ω, δεν πάω καλά, ω, ξέρεις τι, χρειάζομαι περισσότερους πελάτες. Όχι, αυτό είναι λάθος. Αυτό πρέπει να κάνεις είναι, ακόμα και αν δεν είσαι στο επίπεδό τους, να βρεις common ground, κοινά πράγματα και συνήθειες οι οποίες μπορούν να συνδέσουν. Για παράδειγμα, αν ξέρεις ότι κάποιος του αρέσουν τα αυτοκίνητα, μιλάει για αυτοκίνητα. Αν του αρέσει το golf, μιλάει για το golf. Και μετά από εκεί εξέλιξε συζήτηση και με τον καιρό θα φτάσει και στο θέμα που θέλεις, δηλαδή για το πώς μπορούν να σε βοηθήσουν να βγάλεις περισσότερα χρήματα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να κάνεις όλα αυτά για να γίνεις ένας πολύ καλό networking, να επωφεληθείς από τις διασυνδέσεις. Εγώ προσωπικά έχω επωφεληθεί πάρα πολύ από τις διασυνδέσεις που έχω κάνει στη ζωή μου. Έχω γνωρίσει ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, έχω επαφές σε κάθε χώρα σχεδόν του πλανήτη, ειδικότερα στις μεγαλύτερες όπως είναι Αμερική, Ευρώπη, Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Και ταυτόχρονα μπορώ και δουλεύω με αυτές τις επαφές. Αυτές τις επαφές μου φέρνουν πελάτες. Για παράδειγμα, αν έχουν κάποιον στο μυαλό τους που μπορεί να έχει ανάγκη τις υπηρεσίες μου, με παίρνει τηλέφωνο. Α, ξέρεις, Σπύρο, γνώρισα αυτόν εδώ και χρειάζεται βοήθειά σου. Χρειάζεται digital marketing υπηρεσίες, χρειάζεται web design. Μπορείς να το βοηθήσεις, φυσικά. Το ίδιο κάνω και εγώ με αυτούς. Και έτσι είναι win-win. Αναπτύσσουμε τη σχέση μας, αναπτύσσουμε τον πλούτο μας και έχουμε δημιουργήσει ένα πολύ ισχυρό δίκτυο ανθρώπων. Ταξιδεύουμε σε κοινά μέρη και κυριολεκτικά. Αν θέλω να πάω στην Αμερική αύριο, έχω ανθρώπους να πάω και να φιλοξενηθώ. Έχω σχεδόν σε όλα τα stage κάποιον ο οποίος έχουμε ανταλλάξει ένα για online ή ακόμα έχουμε γίνει και φίλοι και από κοντά και από το διαδίκτυο. Άρα έχω ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να με βοηθήσουν να εξελιχθώ, ακόμα και αν επιθυμήσω να μετακομίσω στη χώρα και στην περιοχή που βρίσκω. Είναι σημαντικό λοιπόν, πέρα από όλα αυτά, να μπορείς να κρατάς και αυτές τις επαφές, στέλνοντας ένα μήνυμα, παίρνοντας ένα τηλέφωνο, προσφέροντας αξία. Ελπίζω λοιπόν να κατάλαβες γιατί είναι σημαντικό να επενδύσεις στο networking, γιατί είναι σημαντικό να γίνεις πάρα πολύ καλός στη δικτύωση με τους ανθρώπους γύρω σου και ταυτόχρονα γιατί είναι σημαντικό να καλλιεργείς σχέσεις και επαφές με ανθρώπους που μπορούν να σε βοηθήσουν να πας στο επόμενο πίκο. Αν είσαι αυτό το βίντεο, κάνε like και subscribe και μην ξεχάσεις πως θα τα πούμε την επόμενη φορά.